Ενδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ιακώβου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των εν θαλάσσι καλώς πλεόντων και μακρόθεν εμπορευομένων, και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών επιπλέον συνεργήσεν και κατεβοδών σε αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Toda
πάντων των αηδήμων κτητόρων του Ιερού Ναού τούτου, των ιερατευσάντων και διακονισάντων εν αυτόν και υπέρ, συγχωρηθήνε αυτής παντριμέλημα εκούσιον και ακούσιον. Φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τη γη και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Η απόψινή βραδιά αποδεικνύει, αγαπητοί μου αδελφοί, μια πραγματικότητα, ότι η χριστιανική πίστη είναι συνδεδεμένη με το γένος των Ελλήνων. Οι σπόροι της πίστεως είναι βαθιά αφιτευμένοι στις καρδιές μας και κανείς δεν μπορεί να τις ξεριζώσει. Γιατί γνωρίζουμε οι Έλληνες ότι η Εκκλησία κράτησε 400 και πλέον χρόνια σκλαβιάς όρθιων το φρόνημα των Ελλήνων. Και σε κάθε δύσκολη περίσταση και σήμερα η Εκκλησία ήταν και είναι η ιστορική μάνα μας, η μάνα όλων μας. Αυτό διακηρύττουμε πάλι απόψε. Το γένος των Ελλήνων είναι ορθόδοξο. Ας το ακούσουν οι πάντες. Ας αντιλήσουμε, αδελφοί μου, θάρρος και αισιοδοξία από το κενό μνήμα του Χριστού. Αυτός ο Άγιος Τάφος προμηνύει Ανάσταση. Με αναστημένες ελπίδες ας αγωνιζόμαστε όρθιοι και δυνατοί. Και ο Χριστός δεν θα μας αφήσει. Θα είμαστε αγωνιστές
και νικητές της ζωής, και το φως του Χριστού θα καταβγάζει τις καρδιές μας τώρα αλλά και πάντοτε. Αφού ευχαριστήσουμε απόψε την πάντα, το στρατό, τα σώματα ασφαλείας για την απόψινή άρτια βοήθειά τους, να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά, ευλογημένα και αναστημένα. Αμήν.